Έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή. Ξεκινάμε κατευθείαν, δυναμικά. Μπήκαμε κατευθείαν. Έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή την MSc, ψυχολόγο υγείας, Πινελόπη Μελίδου. Πινελόπη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά. Τι κάνεις, πώς είσαι? Είμαι καλά. Είμαι στο γραφείο μου. Και ανυπομονώ να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας. Και εμείς ανυπομονούμε. Και η αλήθεια είναι ότι είχαμε πολύ καιρό να τα πούμε στον αέρα, από το Σεπτέμβριο, αν δεν κάνω λάθος. Πέρασε πολύς καιρός. Ναι. Έχει περάσει τόσο καιρός, Έχει περάσει. Αυτή η καραντίνα μας έφαγε. Άστο. Αυτή η καραντίνα νομίζω ότι έχει σταματήσει ο χρόνος και απλά δεν ξέρω. Μας βγάλαν κάποια στιγμή έξω και μας είπαν είστε Φεβρουάριο μήνα, ας πούμε, ξεκινήστε να ζείτε. Ναι. Αυτό. Πινελόπη, θα συζητήσουμε για ένα, όπως είχαμε προαναγγείλει και έχουμε ανεβάσει και σελίδα μας στο Facebook, Άμεσος Λόγος με ελληνικά και τόνους. Ένα θέμα το οποίο απασχολεί πολύ κόσμο και ιδιαίτερα τώρα που είναι η καραντίνα. Γιατί οι διατροφικές διαταραχές και γενικά το θέμα της διατροφής είναι πολύ σημαντικό. Και θέλουμε λίγο να μιλήσουμε για το τι είναι διατροφικές διαταραχές και πώς εμφανίζονται αρχικά. Και μετά θα προχωρήσουμε και στα παρακάτω. Είναι ένα θέμα το οποίο γενικότερα τα τελευταία χρόνια έχει αναδυθεί πάρα πολύ και σε αυτό έχουν παίξει ρόλο και πάρα πολύ τα social media και η εικόνα που προσπαθούμε να προβάλλουμε προς τα έξω. Οι διατροφικές διαταραχές έχουν να κάνουν, είναι αρχικά να πούμε ποιες είναι. Είναι η ψυχογενής ανορεξία, η γνωστή σε όλους νευρική ανορεξία, η ψυχογενής βουλημία, είναι η διαταραχή της υπερφαγίας, έχουμε και άλλες με δικαστική. Απλώς αυτές οι τρεις είναι οι πιο γνωστές και πιο διαδεδομένες, οι οποίες έχουν να κάνουν ότι λόγοι ψυχολογικοί παράγοντες μπορούν να επηρεάσουν πάρα πολύ τη διατροφή μας, με αποτέλεσμα να έχουμε μια διαταραχή. Όπως για παράδειγμα στην νευρική ανορεξία μπορεί πάρα πολλοί ψυχολογικοί παράγοντες, η κακοποίηση για παράδειγμα έχει βρεθεί ότι συνδέεται με την νευρική ανορεξία, δηλαδή έντονα στρεσογόνα γεγονότα μπορεί να επηρεάσουν τόσο πολύ την ψυχολογία μας, με αποτέλεσμα να στερήσουμε από τον εαυτό μας το φαγητό. Αν πάρουμε την ευρωγενή ανορεξία. Μετά μπορεί για παράδειγμα στη βουλημία να έχουμε την ανάγκη να τρώμε πάρα πολύ σε ένα σύντομο χρονικό διάστημα, μια πάρα πολύ μεγάλη ποσότητα χωρίς να μπορούμε να το ελέγξουμε όλο αυτό και μετά να καταφύγουμε σε συμπεριφορές αντισταθμιστικές, αυτό που λέμε εμείς, στο να στερήσουμε δηλαδή, στο να κάνουμε κάτι για να μην πάρουμε τις θερμίδες, να μην πάρουμε το βάρος. Μπορεί να είναι εμετός, μπορεί να είναι πάρα πολύ έντονη γυμναστική. Θα σας αναλύσω μία-μία τι είναι. Απλώς αυτό που θέλω να καταλάβουμε στις διατροφικές διαταραχές είναι ότι κατά βάση ψυχολογικοί παράγοντες συμβάλλουν στο να διαταραχθεί η διατροφή μας σε τέτοιο σημείο που μπορεί να είναι και πολιτικό για τη ζωή. Για παράδειγμα, αν πάρουμε αυτές τις τρεις, την ευρωγενή ανορεξία, σε αυτή την περίπτωση έχουμε ότι υπάρχουν πάρα πολύ έντονα συναισθήματα, τα οποία το άτομο δεν μπορεί όλα αυτά να τα διαχειριστεί και έτσι στερεί από τον εαυτό του το φαγητό. Αναπτύσσει μια διαστρεβλωμένη εικόνα για το σώμα του, για την ηλικία, το φύλο, το ύψος, τα κιλά είναι μειωμένα και συνεχίζει το άτομο συνεχώς να τα μειώνει, γιατί ακριβώς έχει μια διαστρεβλωμένη αντίληψη του σώματος. Δηλαδή βλέπει τον εαυτό στον καθρέφτη, αυτό που λέμε, και το βλέπει χοντρό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό στην νευρική ανορεξία να την προλάβουμε, να πάμε σε έναν διατροφολόγο και να έχουμε ταυτόχρονα και μια ψυχοθεραπευτική παρέμβαση για να μπορέσουμε κάπως να το ελέγξουμε, ώστε να μην φτάσει σε ένα σημείο που δεν είναι ελέγξιμο, γιατί ξέρουμε πολύ καλά ότι στην νευρική ανορεξία μπορεί να φτάσουμε και στο θάνατο. Μετέπειτα πάμε στην ψυχογενή βουλημία. Η ψυχογενής βουλημία είναι ότι μέσα σε ένα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα το άτομο τρώει μεγαλύτερη ποσότητα από ένα άτομο υπό φυσιολογικές συνθήκες. Για παράδειγμα, μέσα σε 2 ώρες θα φάει τόσο μεγάλη ποσότητα φαγητού που ένας άλλος άνθρωπος δεν θα μπορούσε, δηλαδή ο μέσος όρος των ανθρώπων δεν θα μπορούσε να φάει αυτή την ποσότητα. Τρώει αυτή την ποσότητα χωρίς να έχει, δεν υπάρχει αίσθηση ελέγχου και έτσι το άτομο μετά νιώθει τόσες πολλές τύψεις και τόσο μεγάλη δυσφορία που πρέπει να κάνει κάτι για να αποτραπεί, ας πούμε, να πάρει βάρος. Τι είναι αυτό? Μπορεί να προκαλέσει στον εαυτό του εμετό, μπορεί να πάρει ένα καθαρακτικό, μπορεί να κάνει πάρα πολύ έντονη γυμναστική σε πάρα πολύ έντονο βαθμό προκειμένου να σιγουρευτεί ότι θα χάσει τις θερμίδες.
Όλο αυτό όμως είναι φαύλος κύκλος. Δηλαδή υπάρχει όλο αυτό το κομμάτι το περιοριστικό. Και μετά πάμε και στις διαταραχή υπερφαγίας, που επίσης είναι ακριβώς το ίδιο με τη βουλημία. Απλώς στην υπερφαγία δεν έχουμε την αντισταθμιστική συμπεριφορά. Απλώς έχουμε την έντονη δυσφορία και όλο αυτό το δυσάρεστο. Ωστόσο, αυτό που πρέπει να πούμε είναι ότι όσο περισσότερο περιορίζουμε τον εαυτό μας, τόσο περισσότερο θα έχουμε την διατροφική διαταραχή. Είναι σαν δράση-αντίδραση, ας πούμε, κάπως. Ορίστε. Είναι δράση-αντίδραση, κάπως. Όσο περιορίζουμε θα γυρίζει εναντίον. Περιορίζουμε αυτό που λέμε, για παράδειγμα, ακούμε πολλές φορές τα άτομα με διατροφική διαταραχή να μας λένε ότι έχω βάλει στόχο να φάω 1 φορά την ημέρα. Δηλαδή, σαν περιορίζω τόσο πολύ την τροφή μου. Αυτός ο περιορισμός, συνδυασμό με τα έντονα συναισθήματα, θα μας οδηγήσουν σε ένα βολημικό επεισόδιο. Γιατί το σώμα μας έχει ανάγκη να φάει. Οπότε έρχεται αυτό σε συνδυασμό και ουσιαστικά αυτό που θέλουν να πετύχουν είναι όντως να φάνε 1 φορά τη μέρα και τελικά καταλήγουν στο να τρώνε πολύ περισσότερο και ναι. Ωστόσο υπάρχουν τρόποι αντιμετώπισης, έτσι δεν είναι? Δηλαδή ακόμα και σε προχωρημένο στάδιο. Το πιο σημαντικό για μένα είναι να γνωρίζουμε, να έχουμε μια εικόνα ότι την νευρική ανορεξία, η νευρογενής βουλημία και η διαταραχή της υπερφαγίας, γιατί έχουμε λίγο στο μυαλό μας, για παράδειγμα, την ανορεξία, την Ανά Καραγιάννη πώς ήταν τότε που ήταν πραγματικά οστεωμένη, και νομίζουμε ότι μόνο έτσι είναι η νευρική ανορεξία, η οποία στα αρχικά της στάδια δεν είναι έτσι φυσικά. Γι' αυτό και λέμε ότι εννοείται ότι αντιμετωπίζονται, εννοείται ότι οι άνθρωποι ανακάμπτουν και μπορούν να γίνουν, και επειδή θα μπουν και στη διαδικασία της θεραπείας, μπορεί μετά να αναπτύξουν μια υγιέστατη σχέση με το φαγητό και με τον εαυτό τους, αρκεί όμως να είναι διατεθειμένοι. Και ειδικά στην αρχή, επειδή υπάρχει αυτό το όχι με καλά, όχι με καλά, παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο το υποστηρικτικό περιβάλλον. Δηλαδή, εκεί θα πρέπει να μην υποβαθμίζουμε και να λέμε ότι ξέρεις, εντάξει, όχι, το παιδί μου είναι μια χαρά, το παιδί, ας πούμε, είναι 1,70 και είναι 45 κιλά. Δεν είναι. Άρα παίζει ρόλο δηλαδή και ο περίγυρος και ο τρόπος με τον οποίο θα τους υποστηρίξουμε. Γενικά, ψυχολογικά και διατροφικά, δηλαδή ο ρόλος των δύο αυτών επιστημών, και της ψυχολογίας και του ψυχολόγου και του διατροφολόγου. Πώς μπορούν δηλαδή, ποιος είναι ο ρόλος σε αυτούς τους ανθρώπους, πώς μπορούν να τους βοηθήσουν, ας πούμε? Εντάξει, ο διατροφολόγος το βλέπουμε λογικά με τη διατροφή. Ο ψυχολόγος. Ο ψυχολόγος θα πρέπει να δει ότι τι κρύβεται, τι οδήγησε το άτομο να έχει τόσο περίεργη σχέση με το φαγητό. Αυτό που σας είπα στην αρχή, ότι έχει βρεθεί ότι η κακοποίηση, για παράδειγμα, συνδέεται άμεσα με την νευρική ανορεξία. Άρα θα πρέπει το άτομο να δουλέψει στο κομμάτι της κακοποίησης, να δουλέψει τα συναισθήματά του, ενδεχομένως να δουλέψει την αποδοχή όλης αυτής της κατάστασης και την ενσωμάτωση στη ζωή του, για να μπορέσει λίγο να το βάλει σε μια σειρά. Έρχεται και διατροφολόγος, ο οποίος εννοείται ότι θα βοηθήσει πολύ στο διαιτολόγιο, στις τροφές που μπορεί να δώσει, στην ποσότητα, σε κάποιες σημαντικές πληροφορίες για το ότι ο εμετός, για παράδειγμα, μπορεί να έχει πάρα πολύ καταστροφικές συνέπειες στο σώμα. Οπότε ολιστική είναι αυτή η προσέγγιση. Και επίσης λέμε ότι θα πρέπει μέσα να μπαίνει και ένας ενδοκρινολόγος και ένας γυμναστής, δηλαδή να είναι μια πολυπαραγωγική κατάσταση, να είναι μια ολιστική προσέγγιση. Ο ψυχολόγος όμως, ο δικός μας ρόλος είναι να βοηθήσουμε το άτομο να αναπτύξει μια υγιή σχέση με το φαγητό, να καταλάβει τι σημαίνει το φαγητό. Τι σημαίνει για μένα το φαγητό? Είναι ένας τρόπος να καλύψω την πείνα μου? Είναι ένας τρόπος να εκφράσω τα συναισθήματά μου? Είναι ένας τρόπος να τιμωρήσω τον εαυτό μου? Τι σημαίνει για μένα το φαγητό? Τι σχέση, επίσης, ο περίγυρος της σχέση έχει με το φαγητό, έτσι. Δηλαδή, αν η μαμά δεν έχει μια καλή εικόνα σώματος, ενδεχομένως δεν θα έχει ούτε το παιδί μια καλή εικόνα σώματος. Όταν η οικογένεια ασχολείται συνέχεια με το φαγητό, ότι έβαλα κιλά, έχασα κιλά, πρέπει να χάσω κιλά, είμαι υπέρβαρος, πώς είμαι έτσι, αυτό θα επηρεάσει πάρα πολύ την εικόνα και τη σχέση με το φαγητό και στο παιδί. Όπως και τα πρότυπα που βλέπουμε στην τηλεόραση, τα μοντέλα που είναι πραγματικά οι διαστάσεις του σώματός τους, νομίζω ότι δεν ανταποκρίνουν στην πραγματικότητα σε ένα υγιές σώμα. Βέβαια, σκεφτείτε ότι πρώτα απ' όλα στα social media όλα όσα βλέπουμε είναι φιλτραρισμένα.
Σκεφτείτε ότι ζούμε σε μια εποχή που βάζουμε φίλτρο ακόμα και στο τοπίο που θα ανεβάσουμε. Αν σκεφτείτε. Πραγματικά. Είχαμε κάνει και μια κουβέντα για αυτό που είναι λόγω πιο παλιά με τα social media. Ναι, βέβαια. Ανεβάζουμε πάμε στη θάλασσα και κάνουμε τα νερά πιο τυρκουάζ. Κάνουμε μαύρη. Και πιο μπλε. Βάζουμε δομή. Ναι, και σκέψου πόσες φορές μπορεί να έχει τύχει να ετοιμάζεσαι να πας ένα ταξίδι, να βλέπεις φωτογραφίες και να λες πω τι τέλεια, τι ωραία που θα πάω εκεί πέρα. Και εν τέλει να πας εκεί και να λες μα δεν είναι το ίδιο που είναι στις φωτογραφίες. Έχουμε φτάσει δηλαδή σε αυτό το σημείο να φιλτράρουμε ακόμα και τον τοίχο που θα βγάλουμε, το ποτήρι που θα βγάλουμε. Οπότε όλα είναι διαστρεβλωμένα. Εγώ μια φορά, να πω την αλήθεια, νόμιζα ότι ήταν μονταρισμένη φωτογραφία που δείχνε μια θάλασσα, αλλά πραγματικά όταν πήγα και την είδα με τα μάτια μου διαπίστωσα ότι δεν ήταν. Γιατί ο Άγιος Προκόπιος στην Άξο, να το χαλαρώσουμε και λίγο, ήταν εξαιρετική επιλογή. Και νόμιζα ότι πραγματικά υπήρχε μοντάζ πίσω από αυτό που έβλεπα. Αλλά όχι, ήταν ακριβώς όπως το. Αυτό είναι πολύ καλό. Ναι, αυτό είναι καλό. Αυτό ισχύει συνήθως για τα τοπία. Γιατί στο Instagram, άμα μπεις, εκεί γίνεται χαμός. Εκεί μετά απογοητεύεσαι από κοντά. Ναι. Βέβαια, εκεί φιλτράρονται τα πάντα, παιδιά. Φιλτράρεται η κρέπα που θα φας, φιλτράρονται όλα. Και εννοείται ότι θα φιλτράρω και το σώμα μου, έτσι. Δηλαδή έχει τόσες πολλές εφαρμογές. Θα το ψηλώσω, θα το λεπτύνω, θα το κάνω. Θα σβήσω σημάδια, θα σβήσω τις ορτέλειες, κυταρίτιδα, χαλάρωση κλπ. Οπότε εννοείται ότι τώρα μπαίνει αυτό πάρα πολύ. Και ειδικά στις διατροφικές διαταραχές παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο, έτσι. Ευτυχώς έχουμε φύγει από εκείνα τα πρότυπα που είναι η γυναίκα να είναι ή πάρα πολύ λεπτή ή πάρα πολύ αδύνατη, αλλά έχουν μπει πλέον άλλα πρότυπα τα οποία μπαίνουν μέσα από το Instagram όλο αυτό και μέσα από τα social media. Οπότε παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο η επιρροή των social media. Γενικά είναι σύστημα δομημένο όλο αυτό που οποιοσδήποτε νιώθει ότι είναι κάτι διαφορετικό και κάπου έξω από αυτό το σύστημα νιώθει αμέσως μοναξιά, ότι κάτι κάνει λάθος. Έτσι το έχω καταλάβει, γιατί και το βλέπα και σήμερα σε μια ανάλυση στο YouTube ενός ψυχολόγου, τέλος πάντων, συναδέρφου σου, δεν θυμάμαι και το όνομά του, και έλεγε για αυτό το πράγμα ότι ζούμε σε ένα κόσμο που θέλουμε να κάνουμε ό,τι κάνουν όλοι οι άλλοι, γιατί αλλιώς νιώθουμε ότι δεν ανήκουμε σε αυτόν τον κόσμο. Κάπως έτσι το εξέλαβα. Βέβαια. Έχουμε ανάγκη να είμαστε ένα με τη μάζα, να μην διαφέρουμε. Αυτό το βλέπουμε και από τις τάσεις, από τις φωτογραφίες που ανεβάζουν. Λέω οι κοπέλες γιατί είναι λίγο πιο συχνό, όχι ότι στα αγόρια αυτό ισχύει. Δεν ισχύει. Απλώς υπάρχει αυτή η τάση του τέλειου. Πρέπει να παρουσιάσω το τέλειο. Θα συγκριθώ με το τέλειο. Δεν θα σκεφτώ, δεν θα μπω σε αυτή τη διαδικασία να σκεφτώ ότι ο Χρήστος ανέβασε μια φωτογραφία και την έκανε επεξεργασία. Επέλεξε ποια θα ανεβάσει. Ευτυχώς το καλό είναι ότι έχουν αρχίσει να δημιουργούνται κάποια κινήματα που και κάποιες γυναίκες οι οποίες δείχνουν πώς είναι το Instagram και πώς είναι το reality, είναι Instagram versus reality, όπου δείχνει, ας πούμε, μια γυναίκα η οποία είναι πάρα πολύ, φαίνεται ότι με το κολάν που το έχει ανεβάσει, ας πούμε, ότι είναι πολύ γυμνασμένη κλπ. Και αμέσως μετά ότι χαλαρώνει το σώμα της, επομένως δείχνει την πραγματική εικόνα. Που αυτά είναι πολύ ωραία προφίλ στο να τα ακολουθεί μια κοπέλα με διατροφικές διαταραχές για να καταλάβει ότι δεν είναι έτσι αυτός που βλέπω, το τέλειο, που εγώ θα στερήσω στον εαυτό μου το φαγητό σε σημείο που μπορεί να πεινάω, σε σημείο που μπορεί να λιποθυμάω ακόμη, για να μοιάξω, ας πούμε, στον άλλον. Αποσαφήνισες και έριξες φως σε ένα τοπίο το οποίο ήταν πραγματικά λίγο θολό και σκοτεινό, γιατί και ο κόσμος πρέπει να ενημερώνεται. Γι' αυτό έχεις κάνει και μια ημερίδα web πριν λίγες μέρες που πραγματικά δεν μπόρεσα, να σου πω την αλήθεια, να την παρακολουθήσω, αλλά ήθελα, λόγω χρόνου δεν μπόρεσα να την παρακολουθήσω, που φαντάζομαι όλα αυτά, αν τα πάρει κάποιος και τα εφαρμόσει, θα νιώσει και αυτός καλύτερα με τη σειρά του μετά. Ναι, φυσικά. Σίγουρα όμως δεν είναι εύκολο, έτσι. Δεν είναι να ξεπεράσει μια τέτοια. Αλλά γι' αυτό υπάρχουν και οι επιστήμονες, όπως, ας πούμε, και η Πινελόπη. Πινελόπη, αρχικά, τέλος θέλω να πω, πρωτού σε κλείσουμε, πρωτού σε αποδεσμεύσουμε και σε ευχαριστούμε για τον πολύτιμο χρόνο που διέθεσες. Εγώ σε ευχαριστώ. Θέλω να πεις λίγο δημόσια πού σε βρίσκουμε, πού μπορεί να σε βρει ο κόσμος.
Λοιπόν, μπορεί να με βρει στο Κέντρο Συμβουλευτικής και Ψυχολογικής Υποστήριξης που έχω ανοίξει εδώ και λίγο καιρό, γιατί ήμασταν ένα μικρό γραφιάκι και οπότε επεκταθήκαμε. Στη Βασιλής Σοφίας 30 από τα Λαμαΐδα, τηλέφωνο 2463-400-494. Αλλά και στην σελίδα μου στο Facebook, Πινελόπη Μελίδου, Κέντρο Ψυχολογικής Υποστήριξης και Συμβουλευτικής. Πολύ ωραία. Πινελόπη, και να σου ευχηθώ και εγώ δημόσια να έχεις μια καλή αρχή και γενικά καλές δουλειές στο καινούριο σου εγχείρημα. Καλή αρχή, πραγματικά. Είναι κάτι που νομίζω λείπει από την πόλη μας. Και... Ναι, ελπίζω να το αγαπήσουν. Μακάρι, σε ευχόμαστε, Πινελόπη, να πάνε όλα καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Εμείς ευχαριστούμε ξανά για τον πολύτιμο χρόνο που διέθεσες, γιατί εντάξει και εσένα... Ελπίζω να τα πούμε τώρα πιο σύντομα. Μακάρι να τα πούμε και από κοντά. Ναι, βέβαια. Σε ευχαριστούμε πολύ, Πινελόπη. Καλή συνέχεια, παιδιά. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Bye. Sky 99,7. Παίζει, αλλά δεν παίζεται.